σταματήσουν. Ραφίφ Ζιαντά. Αν οι λέξεις μου μπορούν να το σταματήσουν, αν μπορούσαν να σταθούν εμπόδιο σε μια βόμβα, ένα ντρόουν ή και μία μόνο σφαίρα, θα τις απέθετα στα πόδια κάθε παιδιού στη Γάζα και θα τις προσέφερα σαν προσευχή. Θα τις απήγγειλα ξανά και ξανά και ξανά, ώσπου να γίνει όλη η ανθρώπινη γλώσσα κομμάτια. Θα τις έγραφα ατελείωτα, ώσπου να γίνει κομμάτια όλη η γλώσσα, όπως γίνεται κομμάτια η νύχτα με το φως της αυγής. Ενώ μετράμε τους νεκρούς μας, μου ζητούν ισορροπία. Ακόμη μου ζητούν ισορροπία. Εκείνος συνήθιζε να ισορροπεί το γιο του στα γόνατά του και να τραγουδά. Και τώρα έχει χάσει τα πόδια του και το γιο του. Πώς μπορώ να ισορροπήσω τη σιωπή σας απέναντι στον ήχο του πυροβολικού στη Γάζα? Πώς μπορώ να ισορροπήσω τη σιωπή σας απέναντι σε γειτονιές που αφανίστηκαν και έμεινε μόνο καπνός? Πώς μπορώ να ισορροπήσω μεταξύ Δαβίδ και Γολιάθ? Αλλά κρατάμε γερά. Χαμογελάμε ακόμη. Χαμογελάμε ακόμη στη Γάζα και κρατάμε γερά. Κρατάμε γερά. Αν οι λέξεις μου μπορούσαν να το σταματήσουν, θα απαντούσα ουρλιάζοντας αυτή τη βενζίνη στο λαιμό μου. Θα έγραφα τη ραχοκοκαλιά μου παραμορφωμένη σαν χάρτες της Παλαιστίνης. Θα όρθωνα το ανάστημά μου και θα ούρλιαζα με όλη μου τη δύναμη: κάντε τους να σταματήσουν! Κάντε τους να σταματήσουν! Κάντε τους να σταματήσουν, σας παρακαλώ! Κάποιος να τους κάνει να σταματήσουν! Είναι απλώς παιδιά που παίζουν! Είναι απαγορευμένη παραλία. Έχει μείνει κανένα ασφαλές μέρος κάτω από τον ουρανό σας, το φτιαγμένο από σίδηρο? Αλλά ακόμη χαμογελάμε εδώ και κρατάμε γερά. Κρατάμε γερά. Κι αν οι λέξεις μου μπορούσαν να το σταματήσουν, θα έτρωγε τη σκόνη μου κάθε Ισραηλινός εκπρόσωπος. Θα τους έλεγα: ας είμαστε ξεκάθαροι. Η λιασμένη προφορά σας δεν μπορεί να κάνει το φόνο παιδιών δικαιολογημένων. Ας είμαστε ξεκάθαροι. Δεν είμαστε παράπλευρες. Μην τολμήσετε να μας πείτε παράπλευρες. Ας είμαστε ξεκάθαροι. Η καλογιαλισμένη προπαγάνδα σας κολλάει στο δέρμα κοντά στο οστό σαν θράψμα οβίδας. Κουνάω το κεφάλι μου να την αποτινάξω. Αλλά ακόμη στέκουμε όρθιοι. Κρατάμε γερά. Κρατάμε γερά. Αλλά δεν είναι τώρα εποχή για ποίηση, φίλε μου. Ο ουρανός βρέχει παντού βαρύ ατσάλι. Δεν είναι τώρα εποχή για ποίηση. Δεν έχει χώρο για σώματα στα νοσοκομεία πια. Δεν έχει νερό. Δεν έχει ρεύμα. Και μετά έχει σκοτάδι. Κι άλλο σκοτάδι. Εύχομαι οι λέξεις μου να μπορούσαν να μεταμορφωθούν σε φως, σε προστασία. Και εύχομαι για λίγη ησυχία. Αν οι λέξεις μου μπορούσαν να το σταματήσουν, αν μπορούσαν να σταθούν εμπόδιο σε μια βόμβα, ένα ντρόουν ή και μία μόνο σφαίρα, θα τις απέθετα στα πόδια κάθε παιδιού στη Γάζα. Θα τις έγραφα ατελείωτα, ώσπου να γίνει όλη η ανθρώπινη γλώσσα κομμάτια. Αλλά το μόνο που μπορώ να σου προσφέρω, φίλε μου, είναι η σιωπή. Και ένα ποίημα. Και να σου πω να μην ανησυχείς. Κρατάμε ακόμη γερά. Κρατάμε ακόμη γερά. Ακόμη κρατάμε γερά.